Εντάξει. Θα έρθουν τώρα όλους, θα κατεβεί κάτω, τώρα... Είμαι ο Παπαστρατής, κατάγομαι από τη Μυτιλήνη, από τα παράκλια της Μυτιλήνης και θέλω να σας πω ότι σε αυτή τη γη που είμαστε και ζούμε, ήρθαμε για να είμαστε χρήσιμοι. Η αγκαλιά ξεκίνησε να περιθάλπτει ανθρώπους που έρχονται από τα απέναντι παράλια από το 2007 ανεπίσημα και επίσημα το 2009. Πρέπει να καταλάβεις ότι οι άνθρωποι αυτοί έρχονται κυνηγημένοι από σφαίρες, κυνηγημένοι από τον πόλεμο. Άνθρωποι οι οποίοι περπατάνε 18 και 20 ώρες και 10 ώρες και αυτό που ακούσαμε προχθές από κάποιο Σύριο ήταν ότι μπορώ να περπατήσω άλλες 50 ώρες αρκεί να σώσω το παιδί μου. Για μας είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ανάγκη και όταν θα δεις έναν άνθρωπο που ξεβράζει θάλασσα ένα πρωί στα παράλια της Λέρνου και ένα παιδί και μια μάνα να κλαίει, δεν θα ανοίξεις ποτέ το στόμα σου να ρωτήσεις άμα είναι χριστιανοί και να τους ταΐσεις. Και θέλω να πω ότι η ζωή μας είναι πολύ μικρή, πάρα πολύ μικρή και ας την καταναλώσουμε όλοι κάνοντας καλό. Μέσα από το καλό που θα κάνουμε στους συνανθρώπους μας, το ίδιο θα απολαύσουμε και εμείς από αυτούς.